Θέλω τη δική σας άποψη για το θέμα. Εάν δηλαδή όντως επρόκειτο περί μιας αυτονομημένης περίπτωσης, ο οποίος έλυνε και έδαινε χωρίς να το ξέρει κανείς, εάν ακολουθούσε εντολές και τι συνέβαινε τελικά. Και όλα αυτά ήταν η γνώση του Πρωθυπουργού. Ισχύει, ναι, η κατηγορία ότι εδώ υπάρχουν, ας πούμε, στο κέντρο της εξουσίας. Σε εμάς θυμάμαι ότι μας το είχατε επιβεβαιώσει με έναν τρόπο στην προηγούμενη συνάντηση που είχαμε. Ότι υπάρχει ένας ακροδεξιός θύλακας στο κέντρο της εξουσίας της κυβέρνησης που λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Κύριε Λυριτζή, μου είχατε δώσει τη δυνατότητα να αναφερθώ σε γεγονότα. Εγώ ούτε αποκαλύψεις ούτε καταγγελίες κάνω. Και εγώ είχα λόγω της ιδιότητάς μου επικοινωνία και με τον κύριο Μπαλτάκο και με υπουργούς και με τον κύριο Πρωθυπουργό. Ναι. Και αναμφισβήτητα με βάση την πληροφόρηση και με βάση την ανταλλαγή ιδεών, διαμορφώνω και εγώ την πολιτική μου άποψη, ενημερώνω τον πρόεδρο του κόμματος, τη Δημάρη, το κόμμα της πολιτικής μου αναφοράς, που αυτή αποφασίζει τι θα κάνει για τη συνεχής παραμονή εμείς στην κυβέρνηση. Προφανώς. Κατά συνέπεια, δεν είμαι εγώ αυτός που καταγγέλλω. Τα γεγονότα τα ίδια, τα οποία είχα αναφέρει στον σταθμό σας, ήταν εκείναν που έθετα το πρόβλημα. Πρόβλημα δημοκρατικής λειτουργίας της κυβέρνησης και δημοκρατικής αντιμετωπίσης των προβλημάτων της ελληνικής κοινωνίας. Εάν αυτό δεν αντιληφθούμε και επιμερίσουμε το ζήτημα ότι αφορά στον κύριο Μπαλτάκο, βρισκόμαστε πάλι πίσω από τα γεγονότα ή σκοπίμως τα διαστρεβλώνουμε. Ωραία. Δύο. Μπορείτε να μου εξηγήσετε. Αδικείτε τον κύριο Μπαλτάκο. Κύριε Υπουργέ, με συγχωρείτε, έχουμε και μια διαφορά φάσης καθώς μιλάμε. Λέω, μπορείτε να εξηγήσετε στους πολίτες τι εννοείτε όταν εσείς λέτε υπάρχει πρόβλημα δημοκρατικής λειτουργίας της κυβέρνησης. Θα εξηγηθώ αμέσως. Λέω, λειτουργίας του δημοκρατικού μας συστήματος, αυτό είπα. Ναι. Αδικείται νομίζω τον κύριο Μπαλτάκο με την έννοια ότι κάπου τον θεωρούμε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει υπευθυνότητα, ότι δεν ξέρει τι λέει, δεν ξέρει τι κάνει. Όχι, δεν νομίζω. Ο άνθρωπος είναι εκφραστής μιας συγκεκριμένης ιδεολογίας, δεν την έχει αποκρύψει, είναι συνδημιουργός πολιτικών αποφάσεων και ήταν. Αν και αυτό δεν θέλουμε να τα αντιληφθούμε, πάλι μένουμε πίσω από τα πράγματα. Έχω αναφέρει κατ' επανάληψη, επαναλαμβάνω τα γεγονότα είναι αυτά, αλλά παρακαλώ να μην τολισμονούν τα γεγονότα, ότι δεν ήταν μόνο το θέμα του αντιρατσιστικού. Ήταν μια σειρά ζητημάτων που έχουν να κάνουν με την αντιμετώπιση των οξυτάτων προβλημάτων της ελληνικής κοινωνίας και τη λειτουργία των θεσμών, τα οποία δεν βρισκόταν πίσω ακριβώς ο κ. Μπαλτάκος, αλλά απλούστα τα εξέφραζε με τη λειτουργική ιδιότητα την οποία είχε ως γραμματέας του Υπουργικού Συμβουλίου. Αναφέρω ενδεικτικά. Υπουργικό Συμβούλιο στο ένα έτος που είμαστε έγινε 4 με 5 φορές 15 λεπτής ή 17 λεπτής διάρκειας μόνο για ανακοινώσεις. Και ρωτώ, παράγεται πολιτική από μια τέτοια συνεδρία? Ένα. Δύο. Υπηρετήσαμε κι εμείς ως Υπουργός Δικαιοσύνης ελάχιστες περιπτώσεις, πηρετώντας το λεγόμενο δίκαιο της ανάγκης και υπογράψαμε κάποιες πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, γιατί λέγαμε ότι έτσι θα σωθεί η πατρίστικη οικονομία. Είναι ένα ζήτημα για το οποίο ελεγχόμαστε. Νομίζω ότι καλά έπραξα για εκείνη την εποχή. Ωστόσο, αυτό είναι καθεστώς και έτσι το κοινοβούλιο υποβαθμίστηκε. Αυτό υλοποιεί μια συγκεκριμένη ιδεολογική άποψη, κύριε Λυριτζή. Και αυτή η άποψη δεν εκπορευόταν μόνο από τον κύριο Μπαλτάκο, που ήταν συνδιαμορφωτής αυτής της αντίληψης, ποιάς? Υποβάθμισης του συντάγματος. Δύο. Τρίτο. Το ίδιο το κοινοβούλιο, ο τρόπος που λειτουργεί, που εισάγονται τα νομοσχέδια, 250 ή 300 σελίδες μου στέλνανε στην Πεντέλη, στο σπίτι μου, ενώ είχα βγει από το χειρουργείο 8 μέρες μετά την έξοδό μου. Τι να προλάβω να δω για να υπογράψω, γιατί θα πήγαινε την επόμενη μέρα ως πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Τέταρτον, το λεγόμενο αντιρατσιστικό. Για να συγκρατηθούμε λίγο. Το αντιρατσιστικό δεν είναι ούτε η σωτηρία της πατρίδας, αλλά ούτε ένας δεύτερος παράγοντας. Συνδέεται με το πώς λειτουργεί η κοινωνία και ποιον έχει να αντιμετωπίσει απέναντί του. Και τι διαπιστώνω? Μια νέα ήττα της δημοκρατίας. Ποια είναι η ήττα? Αντί να αντιμετωπίσουμε τη Χρυσή Αυγή ως μια εγκληματική οργάνωση, έτσι την έχουν χαρακτηρίσει τα δικαστήρια, και να την απομονώσουν πολιτικά, δηλαδή να τις κόψουν τους διάβλους με την κοινωνία, την αντιμετωπίζουν σε ένα μέρος του πολιτικού παιγνίου. Παίρνω ή χάνω από το πώς θα αντιμετωπίσω τη Χρυσή Αυγή. Θυμίζω λοιπόν, είχε ήδη ετοιμαστεί το αντιρατσιστικό νομοσχέδιο με συμφωνία και της Νέας Δημοκρατίας. Και ενώ το απέστελα στους αρχηγούς των κομμάτων,
τότε πλέον εκφωνήθηκε η κατηγορία από τον πρώην γραμματέα, ο οποίος εξέφραζε ακριβώς αυτή την δέσμη ιδεών που κατοικεί στο πρωθυπουργικό περιβάλλον. Είναι δέσμη ιδεών που αγγίζει τις ακροδεξιές παρυφές, να το πούμε παρακαλώ. Γιατί να ξεριζωθούν, γι' αυτό εννοώ. Ακούστηκε ότι δεν περπατάει το νομοσχέδιο Ρουπακιώτη. Γιατί δεν περπατάει, αφού είχε συμφωνηθεί, γιατί απλούστατα άλλαξε η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας ό,τι αφορά την αντιμετώπιση της Χρυσής Αυγής. Και σκοτώθηκε εκείνος ο ταπεινός Λουκμάν ο Πακιστανός. Αυτός δεν έχει ψυχή, δεν έχει τιμή, δεν έχει υπόλοιψη. Όταν σκοτώθηκε όμως ο Φίσας, τότε άλλαξε η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Αυτά είναι τα γεγονότα. Ούτε αποκαλύπτουν ούτε καταγγέλλουν. Κατά συνέπεια, θα παρακαλέσω να τα θεωρήσουμε ότι αυτό είναι ένα συνολικό πρόβλημα. Στην αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος, ο καθένας έχει την πολιτική του άποψη. Όμως, ο κ. Μπαρτάκος τι έκανε, συνδιαμόρφωνε, ήταν συνδημιουργός και εξέφραζε μια συνολική άποψη. Εγώ αυτό θέλω να ρωτήσω, γιατί το βασικό διακύβευμα, κύριε Υπουργέ, αυτών των ημερών, είναι κατά πόσο ο κύριος Μπαρτάκος ήταν μια αυτονομημένη περίπτωση, όπως υποστηρίζει η κυβερνητική πλευρά, ή ήταν σε πλήρη συνεννόηση με την ηγεσία της κυβέρνησης, του Πρωθυπουργού, και επομένως υπάρχει και πολιτική ευθύνη του Πρωθυπουργού. Και αυτό θέλω να μου το πείτε και με βάση τα γεγονότα που ζήσατε και την πολιτική σας άποψη, προφανώς. Κύριε Λυριτζή, επειδή έχω συνεργαστεί με τον κύριο Πρωθυπουργό, νομίζω ότι και μόνο το ερώτημα σου τον αδικεί. Δεν είναι δυνατόν ο Πρωθυπουργός να μην γνωρίζει τι γίνεται στην κυβέρνησή του, να μην γνωρίζει τι κάνει ο γραμματέας του Υπουργικού Συμβουλίου. Να το καταλάβουμε αυτό. Τι θέλω να πω λοιπόν. Θέλω να πω ότι μην απομονώνουμε τον κύριο Μπαρτάκου για να πούμε εντάξει, θα ξεριζώσουμε τον κύριο Μπαρτάκου και τελείωσε η υπόθεση. Πρέπει να αλλάξει συνολικά η αντίληψη του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας και της συγκυβέρνησης σε ό,τι αφορά την υπεράσπιση. Είπα κάποια από αυτά. Ναι. Μην το θεωρούμε το ένα ως είναι υποδέρευτο του άλλου. Ή υπερασπιζόμαστε τους δημοκρατικούς θεσμούς ή τους δεν τους υπερασπιζόμαστε. Αυτό που μας διευκολύνει είναι να λέμε είναι θέμα Μπαλτάκου. Και δέστε σήμερα μάλιστα την εξέλιξη των πραγμάτων. Δεν φτάνει αυτό. Αυτή η ήττα που υπέστη η δημοκρατία με από αυτά που σας είπα, δέστε σήμερα. Το θεωρούμε πέμπτο ή έκτο ζήτημα και λέμε τώρα μην ασχολούμαστε με το ζήτημα Μπαλτάκου. Εδώ είναι το θέμα ότι θα βγούμε στις αγορές. Και ποιος αμφισβητεί, κύριε Λυριτζή, ότι είναι ένα μέγιστο ζήτημα. Όχι, καθόλου. Κύριε Ρουπακιώτη, επειδή το ένα είναι... Να ολοκληρώσω παρακαλώ. Ναι. Να παρακαλέσω. Ναι. Ωστόσο, θα μου επιτρέψετε λοιπόν με αυτοί που διαμορφώνουν και την πολιτική, εννοώ κάποιους από τους συναδέλφους σας, που διαστρέβλωσαν τα γεγονότα όταν μου δώσατε τη δυνατότητα από το σταθμό σας να τα αναφέρω. Εγώ ούτε αποκάλυψα ούτε κατάγγειλα. Ίσα είμαι πολύ προσεκτικός και δεν έχω αλλάξει να αποκαλύψω. Διαστρέβλωσαν τα γεγονότα και αντί να δούνε το πρόβλημα που υπήρχε στη σχέση αυτού ακριβώς του μορφώματος που υπάρχει στο πρωθυπουργικό περιβάλλον, αλλά συμμετέχει στη διαμόρφωση πολιτικής της κυβέρνησης, λέγανε «Α, ο Ρουπακιώτης, ο οποίος είπε έτσι ή αλλιώς» και δώσαν έτσι τροφή ήδη στη Χρυσή Αυγή. Κατά συνέπεια, θα παρακαλέσω να είμαστε συνεπείς. Ναι, το θέμα της οικονομίας, σημαντικότατο ζήτημα. Αλλά δεν μπορεί να υποβαθμίσεις ούτε το Σύνταγμα, ούτε το Κοινοβούλιο, ούτε να βλέπεις την εγκληματική οργάνωση Χρυσή Αυγή ως ένα μέρος του παιγνίου για να δεις πώς θα πάρεις τις ψήφους πίσω. Αυτό σημαίνει πολιτική ευθύνη. Τα υπόλοιπα είναι περιτά. Επειδή το ένα, συγγνώμη Βασίλη, το ένα είναι το θέμα των απόψεων και των πολιτικών όπως επισημάνατε και φάνηκε και από το ρατσιστικό και από άλλα. Το άλλο είναι και ο τρόπος λειτουργίας του κυρίου Μπαλτάκου. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω αν εσείς είχατε δεχθεί κάποιο είδους παρέμβαση από τον κύριο Μπαλτάκο που να μιλά είτε ως κύριος Μπαλτάκος, είτε να σας μεταφέρει κάτι άλλο από υψηλότερα ενδεχομένως, όσο ήσασταν υπουργός. Παρέμβαση στα ζητήματα της δικαιοσύνης. Προφανώς. Θα είμαι συνεπής σε αυτό που είπα. Η συνεργασία μου με τον γραμματέα κατά λειτουργία ήταν έως και καθημερινή. Το τι μου είπε, τι του είπα, είναι ζητήματα δικά μας. Εγώ δεν αποκαλύπτω. Αλλά θα αναφερθώ σε εκείνα που είχαν βγει στον αέρα από τότε. Η αντίληψη την οποία εξέφραζε και ο κύριος Μπαλτάκος ήταν η παρεμπόδιση συνεχής σε οποιοδήποτε μέτρο θέλησε να λάβει το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Διακόπηκε η... Μισό λεπτό. Θα το επαναλάβετε το παράδειγμα, κύριε Υπουργέ, επαναλαμβάνετε το χαρακτηριστικό παράδειγμα γιατί είχαμε διακοπή του ήχου. Τον πρώην Υπουργό κύριο Παπαϊωάννου είχαμε πάρει ένα σχέδιο του
νόμου περί ναρκωτικών. Ναι. Αυτό το επεξεργάσει μια επιτροπή υπό τον εκλεκτό καθηγητή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Παρασκευόπουλο. Το ετοιμάσαμε ταχύτατα εμείς, συμπληρώσαμε και άλλες διατάξεις σημαντικές για τη λειτουργία των φυλακών, για την αποκατάσταση εργατικών δικαιωμάτων στο δικονομικό μέρος, ποινικού δικαίου, πολλά, πολλά, πολλά. Καθυστερούσε το νομοσχέδιο αυτό επί 2,5 μήνες, επειδή αρνούμουν να δεχθώ 2 προτάσεις. Αν θέλετε να σας τις πω ή δεν έχω χρόνο. Βεβαίως. Ναι. Δεν θέλετε να τις πω. Δεν πειράζει. Όχι, να την πείτε. Αν τις ακούγατε. Θέλουμε, τα αντίθετα σας λέμε. Και από την όχι, θέλουμε. Θέλουμε, κύριε Ρουπακιώτη. Αυτά όμως δεν είναι αποκαλύψεις. Κύριε Ρουπακιώτη, θέλουμε να μας τις πείτε τις προτάσεις. Που... Ναι, ωστόσο, επαναλαμβάνω, ούτε καταγγελίες ούτε αποκαλύψεις. Ναι, ναι. Είδαμε το φως αυτό της δημοσιότητας, είναι γεγονότα, συνεπώς δεν αποκαλύπτω τίποτα, να εξηγούμαστε. Ναι. Επί 2,5 μήνες καθυστερούσε λοιπόν ένα νομοσχέδιο. Ψηφίστηκε τελικά από τη Βουλή, θεωρήθηκε σημαντική τομή στον τρόπο αντιμετώπισης του προβλήματος των ναρκωτικών και αντιμετώπισης προβλημάτων φυλακών, άλλο μετά τι έγινε, έφυγε εγώ από υπουργός. Τι έλεγα. Πρώτον, κρατηθείτε. Μετανάστης ο οποίος εισέρχεται στην ελληνική επικράτεια. Εάν διαπράξει μια σειρά αδικημάτων, κάποιων αδικημάτων, τιμωρείται με φυλακή, που είναι υυξημένη κατά το ίμιση σε σχέση με αυτήν που τιμωρείται ένας Έλληνας συντόπιος που διαπράττει το ίδιο αδίκημα. Ένα παράδειγμα. Εάν εγώ διαπράξω ένα αδίκημα που τιμωρείται με 5 χρόνια και το διαπράξει και ο μετανάστης, αυτός θα πάρει 7,5 χρόνια φυλακή. Το σκέφτεστε αυτό. Δύο. Επί Κωνσταντίνου Καραμαλή ψηφίστηκε ένας πολύ σημαντικός νόμος τότε το 79, ο 927 το 79, που είχε σημαντικές ρυθμίσεις για εκείνους οι οποίοι εκπέμπουν πολιτική μίσους, συμπεριφορά για τις ιδεολογικές, τις πολιτικές, τις σεξουαλικές, τις θρησκευτικές διαφορές. Επί Κωνσταντίνου Καραμαλή, 1927-1979. Mm-hmm. Αυτές ήταν οι πράξεις που τιμωρούνταν σε βαθμό πλημελήματος. Σκεφτείτε τι μου δώσανε. Λέει, οι παρακάνω πράξεις, δηλαδή το αν βρίζεις, το αν εξαφανίζεις, το αν σπηλώνεις, το αν καταστρέφεις, το αν... Ναι. Κάνεις οποιαδήποτε πράξη μίσους εναντίον των οποιονδήποτε άλλων, και Ελλήνων μιλάμε, και θρησκευτικά διαφορετικών. Αυτές οι πράξεις δεν τιμωρούνται αν διαπράττονται από μέλη από των σωμάτων ασφαλείας και των ενόπλων δυνάμεων σε ώρα εκπαίδευσης. Δηλαδή να βρίζουν, να απειλούν. Δεύτερο, αυτές οι πράξεις δεν τιμωρούνται εάν γίνεται προς εξύψον του φρονήματος των υφισταμένων. Yeah. Ένα παράδειγμα. Κάποιοι μελαψίοι διαφορετικοί μαζεύονται στην Ομόνοια, είτε να γιορτάσουν είτε να διαμαρτυρηθούν. Επιπίπτουν από αυτόν οι υφιστάμενοι, αντιλαμβάνεστε, και αυτοί δεν τιμωρούνται διότι γίνεται για την εξύπνωση του φρονήματος. Αυτά τα πέταξα στη θάλασσα. Ναι. Άρα εσείς εκτιμάτε, και ως πολιτική εκτίμηση το ρωτάω, από έναν άνθρωπο που πέρασε από μια υπουργική θέση και επομένως έχει και περισσότερη πληροφόρηση και περισσότερες εικόνες, ας το πω έτσι. Εσείς εκτιμάτε ότι από τον κεντρικό πυρήνα της κυβέρνησης, την ηγετική ομάδα του κυρίου Μπαλτάκου συμπεριλαμβανομένου, είχε υιοθετηθεί τμήμα της πολιτικής ατζέντας της Χρυσής Αυγής ως πολιτική της κυβέρνησης? Κύριε Λυριτζή, μέχρι τη θανάτωση του άτυχου Φίσα υπήρχε η αντίληψη ότι δεν πρέπει να απολώσουμε τη Χρυσή Αυγή. Τους έχουμε απέναντι. Πρέπει να έχουμε μια χαλαρή στάση, ώστε σιγά σιγά αυτοί που ψήφισαν τη Χρυσή Αυγή να επανέλθουν στην Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό σηκώθηκε το κόκκινο ή το μαύρο στο νομοσχέδιο το οποίο είχαμε συντάξει στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Ναι. Με τη συνεργασία, οφείλω να πω, και του Υφουργού, του κ. Καραγκούνη, ναι, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό είναι το... Όταν όμως έγιναν αυτοί οι θάνατοι, και όταν εγώ θα το επαναλάβω, κύριε Λυριτζή, γιατί το είπα στο σταθμό σας και το διαστρέβλωσαν κάποιοι συναδελφοί σας, προφανώς γιατί αυτό όφυλαν να κάνουν, δηλαδή να διαστρεβλώνουν. Ναι. Όταν ερχόταν ο επίτροπος του Ευρωπαϊκού. Επιτρέψτε μου. Παρακαλώ. Όταν ερχόταν ο επίτροπος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου και λέει: τι κάνετε, Υπουργέ, με το ζήτημα της Χρυσής Αυγής και του νομοσχεδίου? Όταν ερχόταν η Μάλστρομ, η επίτροπος των εσωτερικών υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και λέει: μα τι κάνετε, κύριοι, για το θέμα της Χρυσής Αυγής? Όταν ερχόταν οργανώσεις, θα το επαναλάβω εδώ, εβραϊκές, και διαμαρτυρώντανε. Αυτή είναι η γεγονότητα. Δεν είναι αποκαλύψεις. Όταν πιέστηκαν λοιπόν τα πράγματα και σε συνδυασμό με τους θανάτους, κυρίως τον θάνατο του Φίσα, τότε έγινε μια αλλαγή πολιτικής, και μάλιστα είναι χαρακτηριστικό ότι ο κύριος Πρωθυπουργός αυτό το ξερίζωμα, όπως είπε, της Χρυσής Αυγής, το εξήγηλε μιλώντας στην Αμερική. Αυτά τα γεγονότα είπα εγώ τότε,
αλλά κάποιοι όφυλαν να τα διαστρεβλώσουν. Ναι, αλλά τώρα επιβεβαιώνεται από τα πράγματα, από τις αποκαλύψεις, ότι και μετά την δολοφονία Φίσα, που υπάρχει υποτίθεται μια αλλαγή στάσης, παραμένει μια επαφή του κυρίου Μπαλτάκου ή με την ευθύνη της ηγεσίας της κυβέρνησης, αυτό θέλω τη δική σας γνώμη, με τη Χρυσή Αυγή. Κύριε Γεργιτζή, αυτό είναι μια ακόμα ήττα στο πώς αρθρώνεται το κυβερνητικό σύστημα σήμερα. Και θα μου επιτρέψετε ως προς αυτό να πω ότι για τη κυβέρνηση τίθεται μείζον ζήτημα. Και δεν είναι δευτερεύον, τριτεύον, τεταρτεύον. Δεν είναι θέμα Μπαλτάκου. Είναι θέμα το πώς συνδιαλέγεται. Ο γραμματέας του Υπουργικού Συμβουλίου, που επαναλαμβάνω, είναι ικανός, είναι καλός νομικός, υπερασπίζει τις ιδέες σου, έχει το θάρρος, άρα συνδημιουργεί, εξυπηρετεί και υλοποιεί πολιτική. Είναι θέμα λοιπόν για τη συγκυβέρνηση του να συνδιαλαγγέσαι με μια εγκληματική οργάνωση όσο θεωρείται και να εμπλέξεις μάλιστα και το δικαστικό σύστημα, όταν από τη στιγμή που αυτό έλαβε τα στοιχεία τα αναγκαία, έχει κινηθεί, επαναλαμβάνω μέσα, θα το τονίσω αυτό, μέσα στα όρια του νόμου να διώξει συγκεκριμένες εγκληματικές πράξεις. Άρα τίθεται ένα μείζον ζήτημα δημοκρατίας στο πώς οργανώνεται, λειτουργεί το κυβερνητικό σήμερα σχήμα, πώς αντιμετωπίζει έναν εχθρό του συντάγματος, του συστήματος των νέων, έναν εχθρό σε βάρος της ζωής των Ελλήνων πολιτών, όπως είναι η Χρυσή Αυγή. Δεύτερο, είναι ένα ζήτημα διότι αυτή η ακροδεξιά αντίληψη, κύριε Γκριτζή και αγαπητή κυρία συνομιλήτρια, δεν είναι μόνο στο θέμα της Χρυσής Αυγής. Ανέφερα σειρά πραγμάτων. Το πώς αντιμετωπίζει το κοινοβούλιο, πώς αντιμετωπίζει το Σύνταγμα, το πώς αντιμετωπίζει τη δικαστική εξουσία που θέλει να την εμπλέξει ως πολιτικό παίγνιο. Όχι. Η δικαστική εξουσία κινείται στα όρια του νόμου και με ηρεμία θέλω να πιστεύω, ούτε με θα λέγαμε ακτιβιστικές συμπεριφορές που δεν τις διαπιστώνω, οφείλει να καταγράψει ποιες είναι οι αποδεικνυόμενες εγκληματικές πράξεις και να ασκήσει τα κατά νόμο. Συμπέρασμα. Αισθάνεστε δικαιωμένος που αποχωρήσατε τελικά από την κυβέρνηση μετά από όλα αυτά και μετά όσα αποκαλύπτονται τώρα? Αισθάνομαι. Δεν είναι προσωπικό το ζήτημα, κύριε Λίγκη. Και πολιτικά το αναφέρω. Δεν το λέω στον Ρουμπακιώτη. Ως πολιτικό πρόσωπο μιλάω τώρα. Και ως πολιτική επιλογή. Θα σας απαντήσω. Νομίζω, κύριε Λίγκη, ότι προσπάθησα και θα παρακαλέσω ακόμα και παρέμβαση στο σταθμό σας, τον οποιονδήποτε από οποιονδήποτε χώρο, προσπάθησα με κάθε τρόπο, ενημερώνοντας και τον πρόεδρο της Δημοκρατικής Αριστεράς στα Μίζωνα, να συνθέσω με πολιτική, γιατί αυτό αντιληφθήκαμε. Πράγματι, το ανέφερε αυτό η κυρία Βούλτεψη προηγουμένως. Διαπραγματευόμαστε για το αντιρατσιστικό, διαπραγματευόμαστε για το ένα, διαπραγματευόμαστε για το άλλο. 6 με 7 νομοσχέδια, κάποια εκ των οποίων μάλιστα είχαν περάσει και αντιλητική νομοπαρισβάση και επιτροπή, άφησα στον επόμενο υπουργό. Ναι. Αυτό είναι χαρακτηριστικό λοιπόν μιας προσπάθειας που γινόταν παρά τις απέραντες δυσκολίες, παρά την απομόνωση, παρά τη διαστρέβλωση γεγονότων από κάποιους συναδέλφους σας. Δεν πειράζει. Τα καταλαβαίνω πώς γίνονται αυτά. Παρ' όλα αυτά, επαναλαμβάνω, δεν είναι θέμα δικής μου δικαίωσης. Είναι θέμα μιας αγωνίας. Ότι παρότι έχουμε φτάσει στις συνέπειες μιας μέγιστης οικονομικής, κοινωνικής, πολιτικής και πολιτισμικής κρίσης, πιστεύω ότι ένα πολύ μεγάλο μέρος του πολιτικού συστήματος, ένα πολύ μεγάλο των πολιτικών κομμάτων, δεν έχουν αντιληφθεί την επικίνδυνοτητα των επιλογών τους. Και το μόνο που σκέφτονται είναι πώς να πάρουν να μην χάσουν κάποιες ψήφους. Δεν έχουν αντιληφθεί ότι οι πολίτες τους αποστρέφουν την πλάτη. Δεν έχουν αντιληφθεί ότι δεν παρακολουθούν τις συνεδριάσεις του Κοινοβουλίου, ότι αυτό συνεδριάζει, όταν αυτό, θα παρακαλέσω, παράγει ή προσπαθεί να παραχθεί από τις λειτουργίες σε ένα αποτέλεσμα. Δεν δίνω την εμπιστοσύνη που όφυλαν να δώσουν. Και σε αυτό είναι υπέτεια κάποια τουλάχιστον, για να μην πω συνολικά, γιατί υπάρχουν και εξαιρέσεις, μη μου πείτε να αναφέρω ποια, δεν επιθυμώ. Πάντως αντιλαμβάνομαι ότι για εσάς δεν είναι θέμα μόνο του κυρίου Μπαλτάκου, είναι θέμα νοοτροπίας και λειτουργίας της κυβέρνησης συνολικότερα από την πρώτη στιγμή, κύριε Ρουπακιώτη. Είναι θέμα ιδεολογικής και πολιτικής επιλογής. Ακριβώς για να κρύψουμε δε την υποβάθμιση της δημοκρατίας και της λειτουργίας των θεσμών, σήμερα πλέον βγαίνουμε με έναν πυρετόδη, έναν φανταρακτερό τρόπο να μιλήσουμε. Αφήστε τα αυτά οι αγορές και πέραν τίτο ουδέν. Τι θέλω να πω. Δεν έρχομαι να απομειώσω το ζήτημα αυτό των αγορών. Τι ήθελα, αντιθέτως όμως. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι όσο περισσότερο ενισχύουμε τους θεσμούς, όσο περισσότερο ενισχύουμε τα δικαιώματα, όσο αφήνουμε ελεύθερη την δικαιοσύνη, η δικαιοσύνη νομίζω ότι πράττει σωστά το έργο της,
τόσο δίνουμε και την δυνατότητα στον ελληνικό λαό να παρακολουθεί τις δυσκολίες από τις συνέπειες που υπήρχαν από την εφαρμογή των μνημονιακών πραγμάτων, προγραμμάτων, και τόσο μπορεί ο ελληνικός λαός να σε παρακολουθεί με αξιοπιστία τις όποιες επιλογές σου για να βγούμε από αυτή την οικονομική κακουχία. Εάν δημιουργήσουμε τομή μεταξύ του ενός και του άλλου, νομίζω ότι το πολιτικό σύστημα θα αποτύχει και στα δύο, σε κάθε περίπτωση. Υπουργέ, λειτουργία του συντάγματος, λειτουργία της δημοκρατίας, η αποκατάσταση των κοινωνικών δικαιωμάτων και η υπεράσπιση των ατομικών δεν είναι πεδίο συνδιαλλαγής. Είναι υποχρέωση όλων, από τον Πρωθυπουργό έως τον τελευταίο πολίτη. Ακριβώς γι' αυτό, επειδή λέτε αυτά, ήθελα να σας κάνω τελευταία ερώτηση. Αν αυτά που ήταν το φως της δημοσιότητας, συναντήσεις, συζητήσεις κτλ., εσείς τα χαρακτηρίζετε ως εξωθεσμική, παύλα παραθεσμική, δεν ξέρω πώς αλλιώς, λειτουργία. Είναι αυτονόητο. Αυτοχαρακτηρίζονται, κύριε Λυριτζή. Αυτά δεν χρειάζεται να δώσω, να προσδώσω εγώ τον δικό μου χαρακτηρισμό. Δεν είναι ποτέ δυνατόν στέλεχος της κυβέρνησης να συνδιαλέγεται με εγκληματική οργάνωση. Είναι πολύ απλό. Και θεωρώ βέβαιο ότι δεν ήταν μια, θα λέγαμε, μια πρωτοβουλία του ιδίου για να δείξει, ας πούμε, έτσι μια κινητικότητα. Αναμφισβήτητα, εγώ δεν έχω. Του είπε κάποιος άλλος, δεν λέω τέτοια πράγματα. Εξέφραζε όμως μια συνολική αντίληψη πώς η Νέα Δημοκρατία να αποκτήσει, να ξαναπάρει ψήφους που λέει ότι τους πήρε η Χρυσή Αυγή. Όχι όμως χάρη των ψήφων να καταλήγουμε τα πάντα. Να καταλήγουμε τη θεσμική λειτουργία. Αυτό δεν είναι νοητό. Και ως προς τούτο, παρά επαναλαμβάνω την θεσμική κρίση, παρά την κοινωνική κρίση, είναι κάποιοι που δεν αλλάζουν η νοοτροπία. Εξακολουθούν να πορεύονται όπως και πριν από την κρίση. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ρουπακιώτη. Καλή σας μέρα. Καλά.